Κύριε Μωραίτη, καλημέρα σας, καλή χρονιά. Καλημέρα, καλημέρα και καλή χρονιά, κύριε Μπαρδουνιά. Τι κάνετε? Προσπαθούμε. Το παλεύετε, έτσι. Το παλεύουμε και μέσα στην κακοκαιρία. Βέβαια. Εντάξει, κακοκαιρία έχει, κρύο έχει, αλλά η πολιτική, το πολιτικό θερμόμετρο έχει χτυπήσει κόκκινο. Οπότε εξορροπούμε τα πράγματα. Και τα προβλήματα, βέβαια, είναι πάρα πολλά. Θέλω να ξεκινήσω με την ιστορία Νοβάρτης, που ξαναήρθε στην επικαιρότητα με τα όσα είπε ο κύριος Μανιαδάκης, τα όσα απάντησε μετά ο κύριος Πολάκης με την δημοσίευση που έκανε και αναφερόταν σε κάποιες υποθέσεις που έστειλε στη δικαιοσύνη και δεν προχώρησαν κατά την άποψή του, και την απάντηση ενός δικαστών και εισαγγελέων περί θεσμικής εκτροπής. Τι πιστεύει το ΚΚΕ ότι πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, διότι πάμε σε μια περίοδο εκλογών που έχουν πολύ μεγάλα θέματα και ξαφνικά, ακόμη και στο θέμα της Νοβάρτης, αντί να μιλάμε επί της ουσίας, συμπεριφερόμαστε σαν δύο συνήγοροι μιας υπόθεσης που ανταλλάσσουν επιχειρήματα, αλλά όχι επί της ουσίας. Ή κάνω λάθος? Κοιτάξτε να δείτε, ξεκινώντας πρέπει να πούμε ότι εδώ η υποκρισία των αστικών κομμάτων και ιδιαίτερα του δίπολου που πάει να δημορφωθεί, δηλαδή του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας, δεν έχει σταματημό. Πρέπει να θυμηθούμε τι λέγανε πριν λίγο καιρό ο ΣΥΡΙΖΑ. Χαρακτήριζε ήρωες αυτούς τους προστατευόμενους μάρτυρες που φορούσαν τις κουκούλες, βέβαια. Ναι. Ενώ η Νέα Δημοκρατία από την άλλη μεριά τους αφόρησε, τους θεωρούσε ψευτομάρτυρες. Κουκουλοφόρους τους έλεγε. Κουκουλοφόρους. Ακριβώς. Τώρα αλλάζουν οι ρόλοι. Οι πρώτοι τους αποδοκιμάζουν, οι δεύτεροι τους θεωρούν ύποπτους φυγής και πάει λέγοντας για παθητική δωροδοκία και όλα αυτά τα οποία ζούμε το τελευταίο 24ωρο. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι εδώ πληρώνεται πλήρως η θέση του ΚΚΕ, που από την πρώτη στιγμή και στις εξαρτησικές επιτροπές και τις Νοβάρτης και για τα θέματα υγείας και του Κερκνό, αλλά ιδιαίτερα για την Νοβάρτης, είχε πει με κατηγορηματικά ότι πρέπει οι μάρτυρες αυτοί να καταθέσουν επώνυμα χωρίς κουκούλες. Όλα αυτά βέβαια που συμβαίνουν σήμερα αποδεικνύουν τη σύψη ενός συστήματος που βγάζει μπόχα και γεννάει σκάνδαλα, πλουτισμό για λίγους, συγκεκριμένα για τα μονοπόλια των φαρμάκων. Ενώ για τον υπόλοιπο λαό έχουμε στη μεταμνημονική εποχή νέα φτώχεια, νέα βάσανα τα οποία καθημερινά συσσωρεύονται και βιώνουν οι εργατικές λαϊκές οικογένειες. Για μας. Και μιλάτε γι' αυτό, αν μου επιτρέπετε. Διάβαζα ένα άρθρο στο ΑΠΕ, ενός καλού συναδέλφου, που έλεγε ότι ο κύριος Μανιαδάκης ουσιαστικά χρησιμοποιήθηκε από την Τρόικα και τους δανειστές για να περάσει την δική τους αντίληψη και πολιτική στο κομμάτι του φαρμάκου. Πιστεύετε ότι ισχύει κάτι τέτοιο, θα μπορούσε να ισχύσει? Κοιτάξτε τώρα, όλα είναι πιθανά. Τη στιγμή που έπρεπε να παρθούν μέτρα ενάντια στο λαό και οι θεσμοί, οι λεγόμενοι θεσμοί και η ίδια η κυβέρνηση θα χρησιμοποιούσε διάφορα μέτρα για να περάσουν, να περάσει αυτές τις πολιτικές. Βέβαια αυτό που για μας έχει, αυτό που ήθελα να πω νωρίτερα, ιδιαίτερη σημασία, το μεγάλο σκάνδαλο είναι η εμπορευματοποίηση της υγείας, του φαρμάκου που μετατρέπεται σε εμπόρευμα και μετριέται η υγεία μας σήμερα σε λαϊκές οικογένειες, μετριέται κατά πόσον είναι γεμάτη η τσέπη. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και ο λαός πρέπει να αποβιώνει, να βγάλει από την πείρα του, να βγάλει συμπεράσματα, να μην αποσανατολιστεί. Γιατί εμείς πιστεύουμε αυτό που είπατε και εννοήσατε νωρίτερα, ότι προσπαθούν να μεταφέρουν την ατζέντα, να το πω έτσι, σε άλλα ζητήματα και όχι αυτά που σήμερα βιώνει ο λαός μας. Είναι κατά τη γνώμη μας μια βολική αντιπαράθεση, γιατί και οι ίδιοι, και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ υπηρετούν την ίδια πολιτική. Και όσο και είναι πάγια αυτή η τακτική που χρησιμοποιούν, δηλαδή να μεταφέρουν την ατζέντα αλλού σε άλλα ζητήματα. Βέβαια και αυτό θα γίνεται όσο πάμε προς τις εκλογές. Έχουμε μπροστά μας το θέμα των προσπών, το πρώτο μεγάλο θέμα που θα αντιμετωπίσουμε. Ναι. Το ΚΚΕ έχει πάρει μια ξεκάθαρη θέση, έχει πει κάποια πράγματα, ότι καταψηφίζει γιατί δεν θέλει να μπει τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Όμως οι πρέσπες θα αποτελέσουν έτσι το πρώτο σκαλοπάτι μιας οξίας αντιπαράθεσης. Την ίδια όμως στιγμή παράλληλα θα έχουμε και κάποια μέτρα τα οποία ενδεχομένως και είναι και θετικά. Δηλαδή κατώτατος μισθός, είπε ο κ. Πετρόπουλος τώρα ότι μέχρι το Μάρτιο θα έρθει μια νέα απόφαση που θα μπορούν να ενταχθούν σε 20 δόσεις όσοι έχουν οφειλές στα ταμεία, με διαγραφή λέει το 87%, έως 87% των προσαυξήσεων που έχουν μπει. Αυτά δεν θα ήταν μείον για την κυβέρνηση αν θελήσει να πάει
σε αντιπαράθεση εκτός ουσίας όταν περνάει μέτρα τα οποία θεωρητικά θα τη βοηθούσανε. Κοιτάξτε, δείτε, αυτό που προσπαθεί το αφήγημα αυτό της κυβέρνησης που κατά τη γνώμη μας γίνεται συντρίμια μπροστά σε αυτό που βιώνουν οι λαϊκές οικογένειες, δηλαδή η μεταμνημονική εποχή. Σήμερα χαρακτηρίζεται ότι χιλιάδες οικογένειες ξεπαγιάζουν. Έχουμε σήμερα για πολλές λαϊκές οικογένειες, ιδιαίτερα περιοχών που πλήττονται ιδιαίτερα από το ψυχός, να μην μπορούν να ζεσταθούν. Εδώ τι έχουμε τώρα? Είναι προς όφελος του λαού, δηλαδή κάποια ψίχουλα τα οποία δίνονται όταν τους παίρνουν, τους τσακίζουν τα εργασιακά δικαιώματα, τσακίζουν μισθούς, συντάξεις. Αυτό που λέει ο λαός μας, τους παίρνουν καρβέλια και τους δίνουν ψίχουλα. Δηλαδή πρέπει ο λαός μας να πει και ευχαριστώ την στιγμή. Δηλαδή, για παράδειγμα, θα πω 2-3 χαρακτηριστικά παραδείγματα. Σήμερα, επίδομα ανεργίας φέρει το 1 στους 10 ανέργους στη μεταμνημονιακή Ελλάδα που μας λένε. Σήμερα, για παράδειγμα, από τη μία μεριά είναι πανάκριβο η ενέργεια και η χώρα μας, η κυβέρνηση διαφημίζει ότι μετατρέπεται σε ένα ενεργειακό κόμβο. Ενώ από την άλλη μεριά, όπως είπαμε, είναι απλησίαστο το ηλεκτρικό ρεύμα. Έχουμε διακοπή ηλεκτρικού ρεύματος σε χιλιάδες νοικοκυριά. Μέχρι να γίνεις ενεργειακός κόμβος θα τα έχεις αυτά. Αν γίνεις θεωρητικά θα έχεις καλύτερες προσβάσεις, έτσι δεν είναι? Ναι, μα δεν είναι έτσι ακριβώς. Ο ενεργειακός κόμβος θα είναι για τους μονοπωλιακούς ομίλους, αυτοί που δραστηριοποιούνται στον χώρο της ενέργειας. Για να δούμε σήμερα. Η κυβέρνηση από την μία μεριά μιλάει ότι γυρίζουμε σελίδα, ενώ το Υπουργείο Περιβάλλοντος επιδότησε την επανασύνδεση σε κάποια νοικοκυριά του ηλεκτρικού ρεύματος. Ενώ από την άλλη μεριά ταυτόχρονα έχουμε μια χινοστιβάδα στην κυριολεξία από διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος που κάνει η ΔΕΗ. Σήμερα στη χώρα μας, για παράδειγμα, υπάρχει επένδυση σε ό,τι αφορά την ενέργεια και στα αιωλικά πάρκα και σε μια σειρά από άλλα ζητήματα φωτίζουν κάποιοι, αυτοί που δραστηριοποιούνται, όπως είπαμε, στον χώρο της ενέργειας, ενώ από την άλλη μεριά τα λαϊκά νοικοκυριά ξεπαγιάζουν. Αυτή είναι η πολιτική. Γι' αυτό μας λένε ξεκάθαρα ότι και στη μεταμνημονιακή Ελλάδα αυτοί οι οποίοι θα υπάρχουν κερδισμένοι και θα υπάρχουν και χαμένοι. Και κερδισμένοι θα είναι τα μονοπόλια. Για παράδειγμα, στον προϋπολογισμό που ψηφίστηκε πριν τον περασμένο μήνα, εκεί προβλεπόταν 1,2 δις σε ό,τι αφορά την μείωση του ΦΠΑ στα πετρελοειδή. Δηλαδή έχουμε, για παράδειγμα, τράντζιτ αφορολόγητο το πετρελαίο για τα καράβια των εφοπλιστών. Ενώ από την άλλη μεριά για τα λαϊκά νοικοκυριά είναι περίπου στο 1 ευρώ. Επομένως, εμείς λέμε ότι και η επόμενη μέρα θα είναι όπως με την προηγούμενη, γιατί θα είναι εδώ, και αυτό, κύριε Μπαρνούνι, είναι το πιο σημαντικό, θα είναι εδώ όλοι οι μεταμνημονιακοί νόμοι. Είναι κοντά στους 1.000, πάνω από 700, οι οποίοι θα εφαρμόζονται στους δυναικές. Και πέρα από εκεί έχουμε και άλλα ζητήματα. Εδώ αυτή η πολιτική δεν το λέμε εμείς, το λένε οι ίδιοι, ότι θα πάει μακριά. Έχουμε διατήρηση των ματωμένων πλεονασμάτων μέχρι το 2022, το οποίο θα είναι στο 3,5%, και μέχρι το 2060. Δηλαδή, για ποια μεταμνημονιακή εποχή μας μιλάνε? Κύριε Μωραήτη, πιστεύετε το ΚΚΕ ότι σε περίπτωση πολιτικής αλλαγής, δηλαδή γίνουν εκλογές και έρθει η Νέα Δημοκρατία, ο κ. Μητσοτάκης θα μπορέσει να φέρει, να κάνει αυτή την αλλαγή που λέει ότι θα μειώσει το πλεόνασμα από το 3,5% στο 2%? Κοιτάξτε, μαζί ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο και η Νέα Δημοκρατία ψήφισε και τα προηγούμενα. Είναι αυτό που ήθελα να πω νωρίτερα, ότι ακολουθούν την ίδια πολιτική, γι' αυτό σηκώνουν κουρνιαχτό όσο αποκαλύπτεται στα μάτια του λαού η στρατηγική του σύμπλευση στα κύρια, στα πιο σημαντικά, τόσο θα εισέρχονται στα επιμέρους για να προστατεύσουν τον κόσμο. Δεν θα μπορέσει να ακολουθήσει την ίδια πολιτική και ο κ. Μητσοτάκης, άλλωστε δίνει μια μάχη για να δείξει ότι είναι πιο καλύτερος εκφραστής του κεφαλαίου. Αυτό συναγωνίζεται, μάλλον του πήρε ο κ. Τσίπρας το ψωμί, την κουκιά από το στόμα, γιατί εφαρμόζει αυτή την αντιλαϊκή πολιτική με το προφίλ, μάλλον αυτό που θέλει να μας... Πιστεύει δηλαδή το ΚΚΕ ότι δεν υπάρχουν ιδεολογικές και πολιτικές διαφορές ανάμεσα σε ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία? Γιατί αυτό είναι το βασικό αφήγημα του κυρίου Τσίπρα. Άλλο εμείς, άλλο αυτοί. Ασφαλώς είναι διαφορετικά κόμματα. Εμείς δεν είπαμε ποτέ ότι είναι τα ίδια κόμματα. Αλλά το ζήτημα είναι ότι στα κύρια εφαρμόζουν την ίδια πολιτική υπέρ του κεφαλαίου. Για να δούμε. Για παράδειγμα, το τρίτο μνημόνιο που ψηφίστηκε από όλους μαζί και εφαρμόζεται, παίρνει μια σειρά από αντιλαϊκά μέτρα. Το θέμα δεν είναι να δηλώνεις ότι είσαι αριστερός. Το ζήτημα είναι τι πολιτική εφαρμόζεις. Για παράδειγμα, στο ζήτημα του Μακεδονικού, στο ζήτημα του ΝΑΤΟ, ο κ. Τσίπρας εξυπηρετεί καλύτερα τα σχέδια του ΝΑΤΟ στην ευρύτερη περιοχή. Είναι, όπως χαρακτηριστικά
έχει τονίσει το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι η αριστερά του ΝΑΤΟ, η αριστερά των βάσεων. Δηλαδή στα κεντρικά ζητήματα συμφωνούν απόλυτα. Τώρα δίνουν τη μάχη να πείσουν το λαό ποιος είναι ο καλύτερος διαχειριστής της ίδιας βάρβαρης αντιλαγής πολιτικής. Αυτή είναι η γνώμη μας. Και μιας και αναφερθήκαμε και στο μακεδονικό, το ζήτημα είναι και αποδεικνύεται καθημερινά ότι η συμφωνία αυτή που εμείς το τονίσαμε από την πρώτη στιγμή είναι μακριά από τα συμφέροντα και του ελληνικού λαού και του λαού της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Είναι μια συμφωνία που έγινε κατά απέτηση, κατά εντολή, μπορώ να πω, με τον ΝΑΤΟ, κατά παραγγελία. Και αυτό αποδεικνύεται ότι καθημερινά χθες. Αν έχει γίνει κατά εντολή των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ, η Νέα Δημοκρατία γιατί αντιδρά τότε, με αυτόν τον ακραίο τρόπο? Κοίταξε, η Νέα Δημοκρατία αντιδρά αυτή τη στιγμή προσπαθώντας να ξεγελάσει και να πατήσει πάνω σε μια αυτή ευαισθητοποίηση του λαού μας, ιδιαίτερα κόσμο ο οποίος βρίσκεται ιδιαίτερα στην περιοχή της Μακεδονίας και με στόχο καθαρά να εφαρπάξει την ψήφο. Είναι ξεκάθαρο ότι η συμφωνία αυτή η οποία υπηρετεί τα συμφέροντα του ΝΑΤΟ, από την άλλη μεριά και η Νέα Δημοκρατία υπηρετεί απόλυτα τα συμφέροντα του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως, θεωρούμε ότι η όποια διαφωνία δεν είναι επί της ουσίας, απλώς εντάσσεται σε μια προεκλογική καμπάνια και σε μια στάση που κρατάει το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Και αν δείτε σε κάποιες τοποθετήσεις και ο κύριος Μητσοτάκης και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, λένε αν γίνει η συμφωνία, αν περάσει μετά, δεν μπορούμε να αλλάξουμε κάτι. Δηλαδή, ναι. Έχω ένα μήνυμα από ένα φίλο ακροατή, ο οποίος αναφέρεται σε κάτι που είπατε. Αν θέλετε να το σχολιάσετε, και σας διακόπτω απλά γιατί ο χρόνος τρέχει. Λέει, γιατί το ΚΚΕ είναι τόσο αντίθετο προς την κυβέρνηση, αφού και ο κατώτατος μισθός, αφού ανέβηκε, καλό είναι από το τίποτα. Και διάφορα άλλα μέτρα που λήφθηκαν υπέρ μας, όπως επίσης δεν μειώθηκαν συντάξεις. Γιατί να τους βάζουμε όλους στο ίδιο τσουβάλι, δεν είναι λάθος? Είναι ο κύριος Πέτρος από το Πέραμα. Ωραία. Απαντάμε στον κύριο Πέτρο από το Πέραμα και του λέμε το εξής. Η λογική του λιγότερου κακού μας οδήγησε πάντα στο μεγαλύτερο κακό. Κοιτάξτε, σήμερα που υπάρχουν όλες οι δυνατότητες να ζήσουν πιο καλά οι εργατικές λαϊκές οικογένειες, έχουμε μια αύξηση του μισθού 1,2 ευρώ την ημέρα, ένα κουλούρι. Δηλαδή πρέπει ο λαός μας να συμβιβαστεί με αυτή τη λογική, με τη λογική παροχών του τοχοκομείου, με τα ψίχουλα. Πρέπει δηλαδή ο λαός μας σήμερα να πει και ευχαριστώ όταν το έχουν πετσοκόψει τις συντάξεις πολλές φορές και δεν κόπηκε για μία ακόμα, ή ο λαός μας σήμερα πρέπει να βάλει μπροστά, να βάλει τα αιτήματα που αφορούν την απώλεια όλων αυτών των προηγούμενων χρόνων και να βάλει ζητήματα μπροστά που να ζήσει με αξιοπρέπεια όταν η επιστήμη, η τεχνολογία δίνει αυτές τις δυνατότητες? Εμείς ακριβώς αυτό κάνουμε και πρέπει ο λαός μας να σκεφτεί πολύ καλά, να δώσει δύναμη στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, γιατί ποτέ δεν έσκυψε το κεφάλι μπροστά στο πραγματικό αντίπολο στην εξουσία του κεφαλαίου, οργάνωσε με όλες τις δυνάμεις και αυτή είναι η μάχη που θα δώσουν και το επόμενο διάστημα σε όλες τις κάλπες που θα στηθούν και στις βουλευτικές εκλογές και στις ευρωεκλογές και στις τοπικές και περιφερειακές εκλογές. Πρέπει ο λαός μας να οργανώσει την πάλη του, να διεκδικήσει και να κερδίσει τις απώλειες των προηγούμενων χρόνων και να βάλει μπροστά αιτήματα τα οποία θα απαντούν στα πραγματικά του προβλήματα. Αυτή η λογική που γι' αυτό εμείς λέμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ιδιαίτερα παίζει αυτό το βρώμικο ρόλο και προσφέρει υπηρεσίες στο σύστημα, προσπαθεί να συμβιβάσει το λαό μας να ζει με ψίχουλα, να ζει με παροχές στο νοσοκομείο. Λοιπόν, εμείς λέμε καθαρά όχι, και ο λαός μας έχει, κατά τη γνώμη μας, δεν είναι και η τελευταία του κουβέντα. Πιστεύουμε ότι θα δώσει τη μάχη, θα απομονώσει όλους αυτούς που τον οδήγησαν σε αυτό, στα σημερινά αδιέξοδα, και πιστεύουμε ότι σε συμπόρευση με το ΚΚΕ θα δώσει προοπτική, γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι το μόνο κόμμα που συγκρούεται με αυτές τις πολιτικές, που έχει στόχο την ανατροπή αυτών των πολιτικών προς όφελος της εργατικής τάξης κατά κύριο λόγο και των πλατιών λαϊκών συστημάτων. Ωραία. Κύριε Μωραήτη, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Καλημέρα.